φυσικά μας ερασιτεχνικής, μεταξύ που θα διεξαχθεί ο αγώνας μεταξύ Τύρνας και Στροναρέγων. Ενώ βλέπετε τώρα την εισιτία των Στροναρέγων. Οι παίκτες. Ο Αιτός θα ξεκινήσει με την βασική ενδεκάδα του, Μαργώνης Δημήτριος. Η ομάδα της Τύρνας έχει παραταχθεί με τους Γιώργο Κούλιο, Χρήστο Οικονόμου, Αγνάτος, Κύρλα, Ζάχος, Κούλιος Γιάννης, Γκυρλής, Πλέντζας, Μπρίζης και Φάλας. Η ομάδα των Στροναρέγων έχει καταταχθεί με τον Μαργώνη, τερματοφύλακα, Χρήστο δίπλα, Ιωάννη τον Γιώργο, Πάνος δίπλα, Σταύρος του Αθανασίου, Κώστας Μαργώνης, Γιώργος δίπλας, Παύλος Καραγιάννης, Βαγγέλης Οικονόμου και Πέτρος Οικονόμου. Μέσα στην Τύρνα και στη Στροναρέγα. Εδώ μέσα. Γιώργο, πέσει χαφ, Γιώργο. Δεν έχω κανένα από εδώ. Πιο πέρα, δεν έχω πέρα. Όχι πίσω. Μία. Παίξτε ένας από εδώ, δεν καταλαβαίνετε. Ποιος παίζει από εδώ, ποιον έβαλες τώρα. Φάουλ. Περνάει, πέρα. Λίγα. Τι κάτω έφτανα εκεί πέρα. Ζώνα, λία. Άμα ξαναμιλήσει, άδειγες έξω. Δίπλας. Αγγέλη, κέντρο. Κοντογιώργος. Οικονόμου και Βλάγιο. Μαγδί. Θέσεις Μητάκο! Μπράβο!
Κυρία, εδώ είναι θέση. Δίπλασε την μπάλα, δίπλασε. Σουτάρει δυνατά. Παπαθανασίου. Για τον Μαγκητή. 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 Και έχουμε πλάγιο. Οικονόμου. Οικονόμου. Μπλοκάρει ο Γιώργος Κούλιος. Κόβει Μαγκητή. Παντέρας. Για τον Οικονόμου. Οικονόμου. Και Χρήστο. Χρήστο με την μπάλα πάντα. Σουτάρει. Ηλίας Παντέρας.
για τον Οικονόμο του Βαγγέλη. Τώρα ο Καραγιάννης. Αποκρούει ο Γιώργος Κούλιος, θαυμάσια. Χρήστου. Και Κούλιος Γιάννης. Λαμόγιας. Ζάχος. Ζάχος για τον Πλέντσα, κόβει την μπάλα, Παντέρας. Λαμπρογιώργος. Για τον Καραγιάννη και ξανά Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος σέντρα για τον Μαργόνη, μπλοκάρει ο Κούλιος. Κούλιος στο βολέ. Και έχουμε φάουλ. Φάουλ υπέρ της Ελλάδας. Με το Λαμόγια. Λαμόγια στην εκτέλεση το φάουλ. Και έχουμε offside. Offside που εκτελεί ο Σταύρος Παπαθανασίου. Ο Παπαθανασίου σουτάρει. Καραγιάννης δεν παίρνει την κεφαλιά. Και τον Οικονόμου. Μπρίζης. Μπρίζης για τον Κούλιο. Μέσα στην περιοχή ο Κούλιος. Και είναι το γκολ. Είναι το 1-0 για την ομάδα της Ελλάδας. Στο 15ο λεπτό. Ο σκόρερ είναι ο Γιάννης Κούλιος. Και έχουμε το 1-0. Δίπλας. Δίπλας για τον Καραγιάννη. Λαμπρογιώργος. Ξεφεύγει θαυμάσια, Λαμπρογιώργος. Σουτάρει. Πέφτει ο Κούλιος και μπλοκάρει την μπάλα. Μαργώνει στην κεφαλιά και έχουμε φάουλ. Κούλιος Γιάννης. Βρίζει στην εκτέλεση του πλάγιου. Για τον Κούλιο Γιάννη. Κόβει ο Παντέρας. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο υπέρ της Τύρνας. Κούλιος. Κόβει ο Μαργώνης. Και τώρα Καραγιάννης. Καραγιάννη για τον Λαμπρογιώργο. Και έχουμε πλάγιο. Μπρίζης. Μπρίζης για τον Κούλιο. Κόβει ο δίπλα σε πλάγιο. Και τώρα Λαμόγια στην εκτέλεση. Μπρίζης στην κεφαλιά. Και Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος για τον Μαγντή. Δεν περνάει μπαλιά Λαμπρογιώργος. Και τώρα Οικονόμου. Οικονόμου. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της Ελλάδης. Για τον Χρήστο. Και έχουμε φάουλ υπέρ της Ελλάδης. Μαργώνης. Κόβει Μαργώνης. Μαργώνης σεντράρει. Και τώρα Κούλιος Γιάννης. Και έχουμε offside. Ηλίας Παντέρας στην εκτέλεση του offside. Για τον Λαμπρογιώργο. Ο Λαμπρογιώργος ξεφεύγει, τον βρίζει.
Περνάει θαυμάσια. Λαμόγιας. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της Ελλάδης. Αφήνει ο Κούλιος για τον Λαμόγιας. Καραγιάννης για τον Οικονόμου και τώρα Μαγντή. Μαγντή και έχουμε πλάγιο. Και έχουμε πλάγιο υπέρ των Στουρναρέικων. Συνεχίζεται ο αγώνας, πλάγιο με τον Γιώργο το δίπλα. Δίπλας μέσα στην περιοχή. Περνάει μπάλα. Μπλοκάρει ο Κούλιος. Καραγιάννης για τον Λαμπρογιώργο, για τον Καραγιάννης, κόβει ο Λαμόγιας. Λαμόγιας στην μπάλα, για τον Μπρίζη, δίπλας. Οικονόμου για τον Μαγντή και έχουμε φάουλ. Φάουλ με τον Οικονόμου. Πλασαριστά για τον Οικονόμο το Βαγγέλη. Σούτ ο Βαγγέλης και έχουμε out. Έχουμε αλλαγή της μπάλας για τον Ναπολέον Οικονόμου. Κόβει ο Βαγγέλης με το χέρι και έχουμε φάουλ. Φάουλ με τον Ναπολέον Οικονόμου. Φάουλ με τον Ναπολέον Οικονόμου. Σεντράρι. Είναι το 2-0. Είναι το 2-0. Καλά και στην Αρέικα 2-0. Δεν μπορούν να δουν ποιος είναι ο σκόρερ. Το έχει σημειώσει ο Λαμόγιας και κάνει το 2-0 και δίπλα στο χώρο του κέντρου. Δίπλας. Ελίσσεται θαυμάσια δίπλας, κόβεται από τον Πρίζη. Μαργώνης. Μαργώνης για το δίπλα. Δίπλας για τον Πρίζη. Μπρίζης. Κόβει ο δίπλας ο Χρήστος. Ναπολέον Οικονόμου. Και Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος ξεφεύγει θαυμάσια με τρίπλα. Λαμπρογιώργος. Σεντράρι. Δίπλα στο κουνάκι. Καραγιάννης. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο υπέρ των Στουρναρέικων. Που πάει να το εκτελέσει ο Πέτρος Οικονόμου. Οικονόμου σεντράρι. Κόβει ο Γκύρλας. Και Κούλιος. Οικονόμου σε πρώτο πλάνο. Κούλιος. Κούλιος για τον Μπρέντζα και έχουμε offside. Παθανασίου έτοιμος να εκτελέσει το offside. Δίπλας. Οικονόμου. Οικονόμου με την μπάλα. Κόβει ο Λαμόγιας. Λαμόγιας για τον Μπρίζη. Μπρίζης.
Κούλιος. Φεύγει θαυμάσια ο Γιάννης Κούλιος. Κούλιος στην περιοχή. Καραγιάννης. Γκίρλας. Καραγιάννης παίρνει την κεφαλιά. Μαργώνης. Οικονόμου. Στο Γιώργο τον Κούλιο. Κολλάει μπάλα. Δίπλας μέσα στην περιοχή. Οικονόμου Ναπολέων. Μαργώνης. Μαργώνης στον αδερφό του τον Μαργώνη τον Κώστα. Το Μαργώνη, γλιστράει ο Μαργώνης. Μαργώνης, Μπρίζης. Μπρίζης, ξεφεύγει θαυμάσια, Μπρίζης. Μπρίζης, σεντράρι. Κόβει ο Ευάγγελος Οικονόμου. Οικονόμου. Και έχουμε φάουλ που κάνει ο Μπλέντζας στον Οικονόμου. Οικονόμου στην εκτέλεση στο φάουλ. Για τον Λαμπρογιώργο κόβει ο Μπρίζης. Μπρίζης. Έχει ελεύθερο χώρο μπροστά του, Μπρίζης. Σεντράρει για τον Μπλέντζα. Κούλιος. Κόβει ο δίπλας. Παντέρας. Μαργώνης. Μπρίζης. Κούλιος σε θέση offside. Και τώρα Χρήστου. Χρήστου. Ακολουθεί ο δίπλας. Οικονόμου. Οικονόμου για τον Παπαθανασίου. Παπαθανασίου στη σέντρα. Και έχουμε κόρνερ. Όχι, είναι out. Μπρίζης. Μπρίζη για τον Κούλιο. Κούλιος για τον Μπρίζη. Ξανά Κούλιος και έχουμε πλάγιο. Λαμόγιας. Λαμόγιας. Σεντράρι για τον Κούλιο. Ηλίας Παντέρας. Μαγντή. Χρήστου. Χρήστου για τον Λαμόγια. Λαμόγιας. Μαγντή. Κούλιος. Κούλιος Σεντράρι. Ζάχος στο δάκτυλο. Ξεφεύγει ο Βαγγέλης, γλιστράει. Λαμόγιας. Και έχουμε πλάγιο. Οικονόμου σε πρώτα πλάνο. Κούλιος και έχουμε out. Ένα δυνατό σούτ από τον Γιάννη τον Κούλιο. Αλλαγή της μπάλας για τον Μαγντή. Παντέρας για τον Οικονόμο τον Πέτρο. Οικονόμο ξεφεύγει τα μάσια, βγάζει για τη σέντρα. Λαμόγιας. Οικονόμου. Οικονόμου, κόβει ο Λαμόγιας. Και τώρα Κούλιος. Δίπλας. Και η μπάλα στο Μαργώνη. Παντέρας. Και
τώρα Οικονόμου Πέτρος. Παντέρας. Οικονόμου. Οικονόμου ξεφεύγει και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο από τον Γκύρλα. Λάμπρο Γιώργος. Οικονόμου. Και τώρα Μπρίζης. Μπρίζης που βρίσκεται πάντα ελεύθερος και έχει αρκετό χώρο για να προχωρήσει. Μια βαθιά μπαλιά για τον Κούλιο. Κούλιος τον κλείνει ο δίπλας. Κούλιος ξεφεύγει θαυμάσια. Κούλιος. Και παραλίγο να γινόταν το 3-0. Μαργώνει σε πρώτο πλάνο. Κόρνερ για την ομάδα της Αλάτης. Μέσα στην εστία του Μαργώνη και κατευθείαν out. Στο βολέ ο δίπλας. Παντέρας. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο με τον τόλμο Μαγντή σε πρώτο πλάνο. Οικονόμου. Και έχουμε νέο πλάγιο. Μαγντή στο πλάγιο. Για τον Οικονόμου το γονάκι. Λάμπρο Γιώργος. Οικονόμου. Οικονόμου για τον Πέτρο τον Οικονόμου. Ξεφεύγει, βάζει και τη σέντρα. Μεγάλη ευκαιρία για τον αετό που χάνει ο Καραγιάννης. Ίσως γλίστρισε και λίγο. Μαγντή σε πρώτο πλάνο. Τόλμο Μαγντή. Κουλίος για τον Μπρίζη. Και ξανά Κουλίος. Παντέρας. Κόβει ο Λαμόγιας. Λαμόγιας. Δίπλας Χρήστος. Δίπλας Γεώργιος. Δίπλα στο χώρο του κέντρου. Για τον Μαργώνη. Μαργώνης. Κόβει ο Μπρίζης. Και βγάζει για τον Λαμόγια. Λαμόγιας. Επικίνδυνη φάση. Γυρίζει ο δίπλος στο Μαργώνη. Μαργώνης για τον Οικονόμου. Μαγντή. Μαγντή και πίσω στον Μαργώνη. Λάμπρο Γιώργος. Οικονόμου. Προς την εκτέλεση του πλαγίου. Κόβει ο Ναπολέον Οικονόμου. Ναπολέον Οικονόμου. Μαγντή. Κόβει ξανά ο Ναπολέον. Και τώρα δίπλας. Δίπλας και έχουμε πλάγιο υπέρ της Αλάτης. Πλάγιο με τον Ναπολέον Οικονόμου. Και τώρα Μαγντή με τον Κούλιο. Δίπλας για τον Μαργώνη. Και τώρα Οικονόμου. Οικονόμου για τον Παντέρα. Παντέρα στο χώρο του κέντρου. Βγάζει για τον... Και τώρα Οικονόμου. Οικονόμου για τον Λάμπρο Γιώργο. Κόβει Ναπολέον Οικονόμου.
Μπρίζης για τον Κούλιο. Κόβει ο δίπλας. Οικονόμου στην κεφαλιά. Οικονόμου Πέτρος. Μαρκάρει ο Ζάχος. Οικονόμου για τον Μαργούνη. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της Ελλάδης. Πλάγιο για τον Λαμόγια, Λαμόγιας για τον Κούλιο. Δίπλας. Μαργώνης. Μαργώνης για τον Παπαθανασίου. Και τώρα Καραγιάννης. Καραγιάννης για τον Λαμπρογιώργο. Λαμπρογιώργος για τον Οικονόμου. Οικονόμου, ληστράει. Ξανακερδίζει ο Οικονόμου. Περνάει θαμάσια. Κόβει ο Μπρίζης σε πλάγιο. Πλάγιο που είναι έτοιμος να εκτελέσει ο Βαγγέλης Οικονόμου για τον τόλμο Μαγντή. Μαγντή Οικονόμου. Καραγιάννης. Ξανά Μαγντή. Βγάζει τη σέντρα. Λαμπρογιώργος. Κολλάει μπάλα στην νερά. Τώρα ο Κούλιος. Κόβει ο Βαγγέλης. Για τον Μαγντή. Μαγντή. Οικονόμου. Οικονόμου ελίσσεται θαυμάσια. Οικονόμου. Πάντα με την μπάλα Οικονόμου. Για τον Μαγντή. Μαγντή τα κουνάει για τον Οικονόμου. Κόβει ο Λαμόγιας. Και έχουμε πλάγιο. Δίπλα στην εκτέλεση του πλάγιου. Βαθιά μέσα στην περιοχή. Κόβει ο Ναπολέον Οικονόμου. Και απομακρύνει ο Ηλίας Ζάχος. Μπλέντζας με την μπάλα. Κόβει ο δίπλας. Και τώρα Μπρίζης. Μπρίζης και πλάγιο. Πλάγιο που εκτελεί ο δίπλας για τον τερματοφύλακα τον Μαργώνη. Μαργώνη στην δυνατόπολε. Στο χώρο του κέντρου. Κεφαλαία ο Παπαθανασίου. Λαμπρογιώργος. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο που εκτελεί ο δίπλας Χρήστος. Δίπλας για τον Παντέρα. Κόβει ο Λαμόγιας. Και τώρα Μπλέντζας. Και έχουμε φάουλ. Φάουλ υπέρ των Στουρνερέικων. Με τον Γιώργο δίπλα σε πρώτο πλάνο. Καραγιάννης. Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος στο δυνατό σουτ. Ξεφεύγει μπάλα από τον Κούλιο και μπλοκάρει με δεύτερη προσπάθεια. Καραγιάννης. Κόβει ο Λαμόγιας. Και τώρα Μπρίζης. Μπρίζης για το Λαμόγια. Λαμόγιας ξεφεύγει τα μάτια και έχουμε φάουλ. Δίπλας. Δίπλας και έχουμε πλάγιο από το τάκλινγκ που έχει κάνει ο Λαμόγιας. Λαμόγιας ο καλύτερος παίκτης της Ελλάδης. Τώρα Ναπολέον Οικονόμου. Κόβει ο Πέτρος Οικονόμου. Και έχουμε κόρνερ.
κόρνερ με τον Πέτρο Οικονόμου. Κόβει ο Πολέων Οικονόμου. Και τώρα ο Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος. Οικονόμου το σουτ. Οικονόμου διαμαρτυρείται. Υποστηριζόμενος ότι δεν έχει κάνει χέρι. Οικονόμου σε πρώτο πλάνο. Κόβε Δίπλας. Δίπλας ξεφεύγει θαυμάσια, έχει ελεύθερο χώρο μπροστά του. Δίπλας για το Μαργόνι και έχουμε πλάγιο. Δίπλας που έχει αναλάβει όλα τα πλάγια του ΑΕΤΟΥ. Κόβει ο Χρήστου. Λαμπρογιώργος δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Ναπολέων Οικονόμου και τώρα Γκύρλας. Μαγδί, Βρίζης και τώρα Δίπλας. Κόβει ο Κούλιος. Παίρνει ο Δίπλας. Μπάλα για τον Οικονόμου. Οικονόμου. Γύπτει ο Τόλμο Μαγδί, τι έχετε να πείτε για το πρώτο ημίχρονο του παιχνιδιού? Φάγαμε δύο μάπα γκολ. Πιστεύετε ότι θα ισοφαρίσουμε? Όλα έτοιμα για να αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο στο δημοτικό στάδιο της Ελλάδης. Υπενθυμίζουμε το σκορ 2-0 υπέρ της Ελλάδης. Σκορ που διαμορφώθηκε στο 15ο λεπτό και στο 27ο. Στη σέντρα είναι ο Μαγδί, ο Τόλμο Μαγδί, ο Ευάγγελος Οικονόμου. Μαγδί για τον Οικονόμου. Τώρα Καραγιάννης. Παρκάρει ο Μπρίζης. Λαμπρογιώργος. Πιέζει ο Μπρίζης. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο με τον Τόλμο Μαγδί. Καραγιάννης στο δυνατό σου. Κεφάλα σε πρώτο πλάνο. Ναπολέων Οικονόμου και Κούλιος Γιάννης. Κούλιος Γιάννης για τον Λαμόγια. Λαμόγιας, κοφτή τρίπλα. Μπρίγκης. Δεν σφυρίχτηκε από τον επόπτη. Και έχουμε φάουλ υπέρ της Ελλάδης. Ακριβώς στη γραμμή της περιοχής του Μαργόνου. Φάουλ ευνοϊκό για την ομάδα της Ελλάδης. Είναι ο Μπλέντζας στο σουτ. Εκπληκτική απόκριση του Μαργόνη. Και έχουμε τον γκολ από τον Λαμόγια. Λαμόγια σε πρώτο πλάνο.
Είχαμε την εκπληκτική απόκριση του Δημήτρη Μαργώνη. Καταδοκούσε ο Λαμόγιας και έκανε το 3-0. Μαγνητή σε πρώτο πλάνο, στο χώρο της έντρας. Μαγνητή για τον Οικονόμου. Και τώρα Λαμόγιας. Κούλιος. Λαμπρογιώργος. Και τώρα Μαγνητή. Κόβει ο Ναπολέον Οικονόμου. Και τώρα ο Κεφάλας στο χώρο του κέντρου. Καραγιάννης Γιώργος. Καραγιάννης για τον Πέτρο Οικονόμου. Οικονόμου σεντράρι. Κόβει ο Μπρίζης. Και τώρα ο Βαγγέλης Οικονόμου. Οικονόμου στο δυνατό σουτ μπλοκάρει ο Γιώργος Κούλιος με δεύτερη προσπάθεια. Παπαθανασίου. Βαθιά μπαλιά για τον Λάμπρο Γιώργο. Κόβει ο Κύρλας σε κόρνερ. Τόλμα Μαγνητή στο κόρνερ. Μαγνητή σεντράρι. Και κόβει ο Χρήστος σε νέο κόρνερ. Μαγνητή σε νέο κόρνερ. Βαθιά μέσα στην περιοχή. Οικονόμου και out. Οικονόμου σε πρώτο πλάνο. Αλλαγή της μπάλας. Και τώρα Χρήστο. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο με τον Μπλέντσα για τον Κούλιο. Κόβει ο Καραγιάννης. Χρήστο. Καραγιάννης Γιώργος. Οικονόμου Πέτρος. Και Ευαγγέλης Οικονόμου σεντράρι και έχουμε out. Βολέον Οικονόμου για τον Λαμόγια. Λαμόγια για τον Χρήστο. Χρήστο σουτάρι και Πλέντζας. Θανάσης Πλέντζας μέσα στην περιοχή. Και τώρα Οικονόμου Ευαγγέλης για τον Παπαθανασίου για τον Λάμπρο Γιώργο. Κόβει ο Χρήστο. Και τώρα τόλμα Μαγνητή για τον Παντέρα. Κόβεται η μπάλα και μπλοκάρει ο Γιώργος Κούλιος που παίρνει και το φάουλ. Εκτελεί ο Χρήστο για τον Κούλιο. Κούλιο στο δυνατό βολέ. Οικονόμου δίπλας. Καραγιάννης για τον τόλμα Μαγνητή. Κόβει ο Χρήστο και έχουμε πλάγιο. Καραγιάννης στο πλάγιο. Κόβει ο Κεφάλας. Καραγιάννης Οικονόμου. Κόβει ο Μπρίζης. Και έχουμε φάουλ πέφτοντας στο Τουρναρέγον. Παντέρα σε πρώτο πλάνο. Παπαθανασίου στο φάουλ. Φεύγει η μπάλα Οικονόμου. Και τώρα Πέτρος Οικονόμου. Πέτρος Οικονόμου για τον Οικονόμου τον Βαγγέλη. Σουτ και είναι out. Κούλιος Γιώργος στο βολέ. Λαμόγιας. Και τώρα δίπλας Γεώργιος.
Δίπλας για τον τόλμο Μαγντή. Για τον Λαμπρογιώργο. Λαμπρογιώργος. Κόβεται από τον Χρήστου. Και τώρα Καραγιάννης. Κόβεται και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο που εκτελεί ο Λαμπρογιώργος για τον Παπαθανασίου. Παπαθανασίου μαρκάρει ο Μπρίζης. Και τώρα τόλμο Μαγντή. Δεν παίρνει την μπάλα. Λαμόγιας. Οικονόμου Ευάγγελος. Δυνατό σουτ. Χρήστου. Και τώρα Πλέντζας. Πλέντζας που είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Και τώρα Μαργώνης μπλοκάρει την μπάλα. Δίπλας. Δίπλας για τον Παπαθανασίου. Στον Γιώργο τον Κούλιο. Κούλιος έτοιμος να κάνει το βολέ. Στο χώρο του κέντρου είναι ο τόλμο Μαγντή. Μαγντή με τον Μπρίζη. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της Ελλάδης. Παπαθανασίου την κεφαλιά. Έχουμε επανάληψη του πλαγίου. Με τον Σταύρο Παπαθανασίου. Παπαθανασίου για τον τόλμο Μαγντή. Κόβεται η μπάλα. Και τώρα δίπλας Χρήστος. Κόβει ο Λαμόγιας. Παπαθανασίου. Πέφτει στα πόδια των Μπρίζης. Παπαθανασίου. Και παραχωρεί πλάγιο ο Μπρίζης. Παπαθανασίου για τον τόλμο Μαγντή. Κόβει ο Μπρίζης. Ξανά Παπαθανασίου. Τόλμο Μαγντή στην εκτέλεση του πλαγίου. Λαμπρογιώργος. Κόβει ο Χρήστου. Και έχουμε out. Πρώτο πλάνο. Μεγάλη ευκαιρία. Μαγντή μέσα στην περιοχή σουτάρει. Αποκρούει την μπάλα δίπλας και μπλοκάρει ο Κούλιος. Κούλιος στο δυνατό βολέ. Καραγιάννης. Οικονόμου. Παντέρας. Παπαθανασίου. Ξεφεύγει θαυμάσια ο Παπαθανασίου. Δίπλας. Λαμπρογιώργος ξεφεύγει τον Κούλιο. Κόβει ο Μπρίζης θαυμάσια. Πλέντζας. Έχουμε διαμαρτυρίες του διαιτητή από τον Παντέρα και τον Οικονόμου. Παντέρα στο φάουλ. Μαγντή. Κόβει ο Κούλιος. Ξανά Μαγντή. Μαγντή ξεφεύγει θαυμάσια. Μαγντή. Γλιστράει, πέφτει κάτω. Κεφάλας. Κούλιος. Κούλιος στο δυνατό βολέ. Οικονόμου. Μαζί με τον Πλέντζα. Οικονόμου. Ξεφεύγει. Λαμόγιας. Δίπλας. Και τώρα Ζάχος.
τον Λαμόγια. Κούλιος. Και έχουμε φάουλο, έχουμε το κράτημα του δίπλα από τη φανέλα. Ίσως να του στοιχήσει και η κίτρινη κάρτα. Και έχουμε το φάουλ. Φάουλ που είναι έτοιμο να εκτελέσει ο Λαμόγιας μαζί με τον Μπλέντζα. Μπλέντζα στο φάουλ και έχουμε out. Δίπλα σε πρώτο πλάνο. Και τώρα Οικονόμου. Αλλαγή της μπαλάς, κολλάει στα νερά. Κόβει ο Δίπλας. Δίπλας Χρήστος. Και τώρα Μπρίζης. Μπρίζη για το Γιάννη τον Κούλιο. Γιάννης Κούλιος ξεχύνεται θαυμάσια. Και τώρα Λαμπρογιώργος. Παντέρας. Για τον Οικονόμου. Κόβει ο Αγνάτος. Αγνάτος σουτάρει. Οικονόμου. Μαρκάρει ο Ζάχος. Οικονόμου ξεφεύγει θαυμάσια. Οικονόμου. Οικονόμου. Και έχουμε φάουλο από τον Αγνάτο. Φάουλ με τον Πέτρο Οικονόμου. Οικονόμου βαθιά μέσα στην περιοχή. Τόλμα μαγνητή για τον Λαμπρογιώργο. Λαμπρογιώργος. Παπαθανασίου. Κόβει ο Χρήστου. Και τώρα Λαμόγιας. Λαμόγιας για τον Κούλιο το Γιάννη. Κόβει ο Δίπλας και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο για τον Κούλιο Γιάννη. Κούλιος ξεχέγει θαυμάσια. Μπρίζης και Βλάγιο. Λίγα Παντέρα. Τώρα Παπαθανασίου. Δίπλας. Μπρίζης. Καραγιάννης. Για τον Παπαθανασίου. Λαμπρογιώργος. Μπρίζης. Μαργώνης για τον Παντέρα. Και τώρα Οικονόμου. Τόλμα μαγνητή για τον Οικονόμου, τον Ευάγγελο. Κόβει ένα Απολέον Οικονόμου. Και τώρα Χρήστου. Χρήστου για τον Ζάχο. Και έχουμε offside. Ηλία Ζάχο σε πρώτο πλάνο. Άρα για τον Τόλμο Μαγντή. Οικονόμου Ευάγγελος. Και τον Μαγντή. Πλάγιο. Μαγντή στο πλάγιο. Για τον Οικονόμο τον Πέτρο. Έχει κολλήσει μπάλα κάτω στα νερά. Οικονόμου. Οικονόμου. Εδώ ο Αιγύπτιος Τόλμα Μαγνητής σε πρώτο πλάνο.
Αυτοβολή από τον Λαμόγια. Ζάχος. Ζάχος για τον Πλέντζα. Κόβει ο δίπλας. Ξανακερδίζει ο Πλέντζας. Πλέντζας για τον Ζάχο. Και τώρα Μπρίζης. Βλογάρει ο Μαργώνης. Δίπλας. Δίπλα στην εκτέλεση του πλάγιου. Για τον Παπαθανασίου κόβει ο Λαμόγιας. Και τώρα Πλέντζας. Πλέντζας και φάουλ. Φάουλ που κάνει ο Γιώργος Δίπλας. Βλοκάρει ο Μαργώνης πριν από τον Γιάννη τον Κουλιό. Δίπλας. Δίπλας και πλάγιο. Πλάγιο που έχει λίγο Βρίζης. Τώρα δίπλας, Βρίζης. Παντέρας. Παντέρας στο χώρο του κέντρου, έχει ελεύθερο χώρο μπροστά του. Παντέρας. Παντέρας. Κόβει ένα Ναπολέον Οικονόμου. Και τώρα Ηλία Ζάχος. Ζάχος. Έχουμε και έναν μικρό τραυματισμό. Εκεί, 750 εδώ. Πώς είπες κάνει εδώ? Βιντεοκάμερα. Έχουμε τον τραυματισμό του Ηλία Ζάχου. Όπως φαίνεται θα αποχωρήσει από το παιχνίδι. Θα έχει αναγκαστική αλλαγή η ομάδα της Λάτης. Βλέπουμε να αποχωρεί. Δίπλα στα φάουλ. Και τώρα Ηλίας Παντέρας. Παντέρας. Παντέρα για τον Οικονόμου. Και τώρα το Όλμα Μαγντή. Ξεφεύγει τον Μάσια ο Αιγύπτιος Φορ. Οικονόμου. Οικονόμου για τον Οικονόμου. Καραγιάννης. Και έχουμε out. Βάζει από τον Γιώργο Κούλιο για τον Ναπολέον Οικονόμου. Ναπολέον Οικονόμου ξεφεύγει. Και έχουμε πλάγιο. Μπρίζει στην εκτέλεση του πλάγιο για τον Κούλιο. Έχουμε φάουλ υπέρ των Στουρναρέγων με τον Χρήστο δίπλα. Συνεχίζει το παιχνίδι με το φάουλ δίπλας Οικονόμου και τώρα Παντέρας. Παίρνει ο Λαμόγιας. Ακολουθεί ο Οικονόμου για τον Πλέντζα. Και έχουμε το 4-0 από τον Γιάννη Κούλιο. Πλέντζας για τον Γιάννη Κούλιο. Κούλιος μόνος του. Κούλιος ξεφεύγει για τον Μαργώνη και
κάνει το 5-0. Κούλιος που έχει σκοράρει σήμερα 2 φορές. Είναι ένας πανέξυπνος παίκτης και γράφει το 5-0. Ναπολέων Οικονόμου, Κόβε Ευάγγελος Οικονόμου. Οικονόμου που διαμαρτύρεται. Και η μπάλα πίσω στον goalkeeper Γιώργο Κούλιο. Και τώρα Γκίρλας. Λαμπρογιώργος. Για τον Τόλμο Μαγκλή κόβεται την παλιά και έχουμε πλάγιο. Ο Γιώργος ξεφεύγει θαυμάσια, βγάζει και τη σέντρα. Είναι όμως out. Όχι, είναι corner με τον Αίγυπτιο Τόλμα Μαγκλή. Μαγκλή στο corner. Καραγιάννης και out. Και τώρα Γκίρλας. Πλέντζας. Μπλοκάρει ο Μαργώνης. Μαργώνης στο σουτ. Και έχουμε φάουλ. Φάουλ με τον Παντέρα και τον Λαμπρογιώργο. Ο Λαμπρογιώργος μαρκάρει ο Μπρίζης. Ξεφεύγει θαυμάσια ο Λαμπρογιώργος. Λαμπρογιώργος για τον Οικονόμου. Κόβει ένα Ναπολέων Οικονόμου. Και έχουμε πλάγιο υπέρ των Στουρναρέιδων. Πλάγιο με τον Οικονόμου. Για τον Τόλμο Μαγκλή. Κόβει Ναπολέων Οικονόμου. Και είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι. Είχαμε το χέρι του Ναπολέων Οικονόμου. Να η ευκαιρία να μειώσει ο Αιτός σε 2-1, σε 5-1. Να βλέπουμε τον Τόλμο Μαγκλή να αποχωρεί από το γήπεδο, δεν ξέρουμε για ποιους λόγους. Οικονόμου στο πέναλτι και μειώνει ο Αιτός σε 5-1. Ο σκόρερ του πέναλτι, Ευάγγελος Οικονόμου. Στη σέντρα τώρα με τον Λαμόγια για τον Χρήστο. Ακολουθεί ο Γιώργος Καραγιάννης και έχουμε φάουλ. Είναι εισπρώξει με τον αγώνα. Κόβει ο Λαμόγιας και έχουμε το τέλος του αγώνα. Ελάτη στο Πιναρέικα 5-1. Ποιος ήταν για το Μουντιάλ. Μας πείτε να δούμε τα χάλα μας. Άρε, θα στραβάσει εδώ. Εδώ έχουμε άλλα. Ai, cara,
Υπενθυμίζουμε το σκορ 5-1. Ελάτης του Νορβέγια 5-1. Από το δημοτικό στάδιο της Ελάτης σας χαιρετούμε.